και κύριοι, χαίρετε και καλή σας εβδομάδα. Είναι η ενημέρωσή σας από την Αλφα Τηλεόραση και μαζί θα παρακολουθήσουμε τα σημαντικότερα της ημέρας που φυσικά δεν είναι άλλα από τον κοροναϊό και όλα όσα ξημέρωσαν σήμερα στην Ελλάδα. Ωστόσο όμως θα ξεκινήσουμε την ενημέρωσή μας, κυρίες και κύριοι, από τις τελευταίες εξελίξεις που έρχονται από το Υπουργείο Υγείας και από τον λοιμοξιολόγο και εκπρόσωπο του Υπουργείου, τον κύριο Σωτήρη Τσιόρδο, ο οποίος και σήμερα μας ενημερώνει για τα κρούσματα του κοροναϊού στη χώρα μας. Σήμερα σας ανακοινώνω 71 νέα επιβεβαιωμένα κρούσματα του κορονοϊού SARS στη χώρα μας. Ο συνολικός αριθμός των επιβεβαιωμένων κρούσματων ανέρχεται σε 695 και αφορά 28 περιφερειακές ενότητες της χώρας, ιδιαίτερα περιφερειακές ενότητες του νομού Αττικής. Το 56% των νοσούντων έως σήμερα είναι άνδρες. Ηλικίες από 18 έως 64 ετών αφορούν το 75% των περιπτώσεων, ενώ άνω των 65 είναι το 21% των περιπτώσεων. 114 συμπατριώτες μας συνεχίζουν να νοσηλεύονται. Το 61% από αυτούς είναι άνδρες. 35 συνεχίζουν να νοσηλεύονται σε μονάδα εντατικής θεραπείας διασωληνωμένοι. Η μέση ηλικία τους είναι 68 έτη και όλοι είναι άνδρες εκτός από μία γυναίκα. 74% των διασωληνωμένων συμπολιτών μας έχει υποκείμενο σοβαρό χρόνιο πρόβλημα υγείας. Οι συμπολίτες μας που έχουν καταλήξει από το νέο ιό είναι 17. Η μέση ηλικία τους ήταν τα 76 έτη. Οι 14 ήταν άνδρες και οι 3 γυναίκες. Ήταν όλοι ηλικιωμένοι ή είχαν κάποιο υποκείμενο νόσημα. Τέλος, 29 συμπολίτες μας έχουν ήδη πάρει εξιτήριο από το νοσοκομείο. Σχετικά με την επιτήρηση και τη σταδιακή αύξηση των κρουσμάτων, παραμένουμε στις εκτιμήσεις των μαθηματικών μας προβλέψεων, οι οποίες ανανεώνονται συνεχώς. Τα στοιχεία μας δείχνουν πως περίπου 8 με 10.000 άνθρωποι έχουν ήδη προσβληθεί στη χώρα. Πάντα οι μαθηματικές εκτιμήσεις έχουν μια βεβαιότητα, αλλά και δείχνουν πόσο κοντά μας μπορεί να είναι ο ιός. Μας αφορά όλους. Τώρα σε ισχύ έχει τεθεί η απαγόρευση κυκλοφορίας σε όλη την ελληνική επικράτεια στο πλαίσιο των έκτακτων κυβερνητικών μέτρων για την προστασία της δημόσιας υγείας λόγω της πανδημίας του νέου κορονοϊού. Το έκτακτο αυτό μέτρο τέθηκε σε ισχύ από σήμερα τα ξημερώματα, ουσιαστικά από αύριο σε όσους δεν έχουν τα απαραίτητα έγγραφα κατά την έξοδό τους από το σπίτι θα τους επιβάλλεται αυστηρό πρόστιμο. Σε όλη τη χώρα από πολύ νωρίς το πρωί αστυνομικοί πραγματοποιούν ελέγχους σε οδηγούς αυτοκινήτων και πεζούς προκειμένου να διαπιστώσουν εάν έχουν μαζί τους τα απαραίτητα έγγραφα. Για τις ανάγκες των περιορισμένων μετακινήσεων δημιουργούνται και δύο τύποι εγγράφων. Το πρώτο, η βεβαίωση τύπου Α, που αφορά τις μετακινήσεις των εργαζομένων, συμπληρώνεται μία φορά και παρέχεται με προσωπική ευθύνη του υπογράφοντος από τον εργοδότη ή τον νόμιμο εκπρόσωπό του σε περίπτωση νομικού προσώπου ή σε περίπτωση ελεύθερου επαγγελματία ή αυτοαπασχολούμενου από τον ίδιο. Περιέχει το ονοματεπώνυμο, τον τόπο κατοικίας και τον τόπο εργασίας του εργαζόμενου, καθώς και το ωράριο προσέλευσης και αποχώρησής του. Ο εργαζόμενος τη φέρει υποχρεωτικά μαζί του κατά τις μετακινήσεις του προς και από την εργασία του. Για τις άλλες τώρα περιπτώσεις, μετάβαση σε σούπερ μάρκετ, φαρμακείο, τράπεζα και ούτω καθεξής, και για κάθε μεμονωμένη κίνηση οι πολίτες πρέπει να συμπληρώνουν κάθε φορά τη βεβαίωση τύπου Β. Είναι μαζί το σχετικό έγγραφο για την μετακίνηση σας. Λίγο να πάτε στο καλό, κυρία, να προσέγγετε. Σε εφαρμογή τέθηκαν από τις 6 το πρωί της Δευτέρας τα μέτρα περιορισμού της κυκλοφορίας σε ολόκληρη την Ελλάδα, προκειμένου να εμποδιστεί η διασπορά και εξάπλωση του κορονοϊού μετά και την αύξηση των κρουσμάτων. Μέτρο το οποίο και ανακοίνωσε σε διάγγελμά του το απόγευμα της Κυριακής ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης, προκειμένου να θωρακιστεί η δημόσια υγεία και να αποφευχθούν δυσάρεστες καταστάσεις όπως στη γειτονική Ιταλία. Σε λειτουργία βρίσκεται από αργά το βράδυ της Κυριακής και η ηλεκτρονική πλατφόρμα forma.gov.gr, εντός της οποίας όλοι οι πολίτες θα μπορούν να κατεβάσουν τα δύο απαραίτητα έγγραφα για τις μετακινήσεις τους κατά τη διάρκεια της απαγόρευσης κυκλοφορίας. Τα έντυπα που μπορείτε να κατεβάσετε είναι η βεβαίωση κυκλοφορίας εργαζομένου αλλά και η βεβαίωση κατά εξαίρεση μετακίνησης πολιτών. Η κυκλοφορία των πολιτών θα επιτρέπεται μόνο για τους ακόλουθους λόγους: μετάβαση από και προς την εργασία για τις εργάσιμες ώρες, μετάβαση σε φαρμακείο ή επίσκεψη στο γιατρό εφόσον αυτό συνίσταται μετά από σχετική επικοινωνία, μετάβαση σε εν λειτουργία κατάστημα προμηθειών αγαθών πρώτης ανάγκης όπου δεν είναι δυνατή αποστολή τους, μετάβαση στην τράπεζα στο μέτρο που δεν είναι δυνατή
ηλεκτρονική συναλλαγή. Κίνηση για παροχή βοήθεια σε ανθρώπους που βρίσκονται σε ανάγκη. Μετάβαση σε τελετή, όπως κηδεία, γάμος, βάφτιση, ανάλογες τελετές, υπό τους όρους που προβλέπει ο νόμος. Σωματική άσκηση σε εξωτερικό χώρο ή κίνηση με κατοικίδιο ζώο, ατομικά ή ανά δύο άτομα, τηρώντας την τελευταία αυτή περίπτωση την αναγκαία απόσταση του 1,5 μέτρου. Εφάπαξ μετάβαση στον τόπο της μόνιμης κατοικίας. Πρώτο, η βεβαίωση τύπου Α που αφορά τις μετακινήσεις των εργαζομένων συμπληρώνεται μία φορά και παρέχεται με προσωπική ευθύνη του υπογράφοντος από τον εργοδότη, τον νόμο εκπρόσωπό του, σε περίπτωση νομικού προσώπου ή σε περίπτωση ελεύθερο επαγγελματία ή αυτοαπασχολούμενο από τον ίδιο. Μάλιστα, περιέχει το ονοματεπώνυμο, τον τόπο κατοικίας και τον τόπο εργασίας του εργαζόμενου, καθώς και το ωράριο προσέλευσης και αποχώρησής του. Ο εργαζόμενος πρέπει να τη φέρει υποχρεωτικά μαζί του κατά τις μετακινήσεις του προς και από την εργασία του. Όσον αφορά άλλες περιπτώσεις, μετάβαση σε σούπερ μάρκετ, φαρμακείο, τράπεζα και ούτω καθεξής, αλλά και για κάθε μεμονωμένη κίνηση, οι πολίτες καλούνται να συμπληρώνουν κάθε φορά τη βεβαίωση τύπου Β με το ονοματεπώνυμο, τον τόπο κατοικίας και τον τόπο προορισμού του πολίτη, καθώς και το συγκεκριμένο λόγο της μετακίνησης. Ακόμη μέσα από τη συγκεκριμένη ιστοσελίδα δίνεται η δυνατότητα αποστολής δωρεάν SMS στον ειδικό πενταψήφιο αριθμό 13033 απευθείας από το κινητό τηλέφωνο του ενδιαφερομένου, κάθε φορά που ο πολίτης εξέρχεται της οικίας του. Σε αυτό το μήνυμα θα πρέπει ο πολίτης να δηλώνει το ονοματεπώνυμό του, τη διεύθυνση κατοικίας του και το λόγο που αντιστοιχεί στην έξοδό του από το σπίτι. Πάμε τώρα να μάθουμε τις τελευταίες πληροφορίες που έρχονται από το νοσοκομείο της Αλεξανδρούπολης, καθώς όπως όλοι γνωρίζουμε είναι κέντρο αναφοράς. Κάθε μεσημέρι έχουμε την επίσημη ανακοίνωση από τη διοίκηση του νοσοκομείου για τα επιβεβαιωμένα κρούσματα του κοροναϊού. Μαζί μας τηλεφωνικά βρίσκεται ο Θανάσης Τσολάκης από το reportal.gr και από την εφημερίδα Ο Χρόνος της Κομωτινής, αλλά θα εστιάσουμε κυρίως στο κομμάτι της Αλεξανδρούπολης για να μας μεταφέρει και ο ίδιος τις τελευταίες πληροφορίες. Θανάση, καλησπέρα. Καλησπέρα, Κυριακή. Τι κάνετε? Λοιπόν, έχει στα χέρια σου την ανακοίνωση από το γραφείο της διοίκησης του νοσοκομείου της Αλεξανδρούπολης. Μετέφερε μας τις τελευταίες πληροφορίες για να κάνουμε μετά, αν θέλεις, ένα γενικότερο σχόλιο για αυτή την πολύ διαφορετική μέρα που ξημέρωσε σήμερα στη χώρα μας. Σύμφωνα λοιπόν με τα επίσημα στοιχεία, νοσηλεύονται 9 επιβεβαιωμένα κρούσματα στο νοσοκομείο της Αλεξανδρούπολης, τα 6 στη μονάδα ειδικών λοιμόξεων, τα 3 είναι διασωληνωμένα. Να πούμε όμως, Κυριακή, σε αυτό το σημείο, ότι αυτά τα 9 άτομα, συν κάτι που είναι και σε κατοίκον περιορισμό, μάλλον από αυτά τα 9 άτομα δεν είναι όλα από την Αλεξανδρούπολη. Υπάρχουν, είναι από όλη την περιφέρεια. Είναι από όλη την περιφέρεια ακριβώς. Ξέρουμε ήδη ότι είναι τουλάχιστον 2 από την περιοχή της Ξάνθης, από τον ομό Ξάνθης μάλλον. Και λογικά τις επόμενες ημέρες θα έχουμε πιθανότατα και κρούσματα και από άλλες περιοχές. Οπότε θέλω να πω το 9 δεν είναι απόλυτα Αλεξανδρούπολη. Είναι και περί το νοσοκομείο είναι σημείο αναφοράς. Συμπεριλαμβάνει περιστατικά από όλη την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Από όλη την περιφέρεια, ακριβώς. Βεβαίως, τα δείγματα στέλνονται συνεχώς για αναλύσεις. Έρχονται τα αποτελέσματα, μάλλον όσοι στέλνονται, αναλύονται, για να είμαστε πιο ακριβείς. Εγώ, Κυριακή, περιμένω αύξηση των κρουσμάτων τις επόμενες ημέρες, θεωρητικά, και δεν το λέω αυτό συνωμοτελογικά. Φαντάζομαι ότι θα υπάρξει, ενώ αναλογικά όπως σε όλη την Ελλάδα ανεβαίνουν ευτυχώς με μικρό ρυθμό τα κρούσματα, φαντάζομαι ότι και εδώ θα παρατηρήσουμε μια αύξηση. Και θέλω να πω, το λέω αυτό και να πουλήσουμε να κάνουμε ένα γενικότερο σχολιασμό, να μην παθαίνει ο κόσμος πανικό βλέποντας τα και ακούγοντας ότι τα κρούσματα αυξάνονται. Είναι κάτι το οποίο είναι αναμενόμενο. Ο στόχος όλων μας, θεωρώ εγώ, είναι να κρατήσουμε το ρυθμό αυτό της αύξησης όσο γίνεται πιο χαμηλό και πιο μικρό. Έτσι. Και με λιγότερες απώλειες ανθρώπινων ζώων. Έτσι, αυτός είναι ο στόχος. Ιδανικά θα θέλαμε όλοι, νομίζω, Κυριακή, ο αριθμός αυτός να είναι μηδέν. Δυστυχώς δεν μπορεί να είναι μηδέν. Όμως πρέπει να προσπαθήσουμε όλοι, προσαρμοζόμενοι στα νέα δεδομένα, στην καινούργια μέρα που ξημέρωσε, όπως είπες και εσύ, να μείνουμε όσο γίνεται πιο συνεπείς στα μέτρα προφύλαξης, στις οδηγίες που μας δίνονται, καθώς αυτό είναι τώρα αυτή τη στιγμή το μοναδικό μας όπλο, έτσι. Ναι, και η αλήθεια είναι, Θανάση μου, γιατί τα λέγαμε και χθες πριν, για να κανονίσουμε τη σημερινή μας τηλεφωνική επικοινωνία, ότι τελικά η κυβέρνηση προχώρησε σε ένα μέτρο το οποίο προφανώς και είναι πολύ πέρα και έξω από τη δική μας κουλτούρα, την ελληνική, και βάσει του δημοκρατικού πολιτεύματος και βάσει της ζωής που έχουμε μάθει να κάνουμε γενικότερα. Αλλά τελικά δεν υπήρχε άλλη λύση, γιατί κάποιοι μέχρι και πριν από λίγα 24 ώρα
δεν ήθελαν να συμμορφωθούν σε βασικές οδηγίες που ήταν οδηγίες σωτήριες για τη ζωή και των ίδιων αλλά και των υπολείπων. Κοίταξε Κυριακή, το βασικό που πρέπει να παρατηρήσουμε όλοι νομίζω είναι το εξής. Η κυβέρνηση είναι υποχρεωμένη, κάθε κυβέρνηση είναι υποχρεωμένη να προστατεύει τη ζωή των πολιτών. Γι' αυτό το λόγο εκλέγεται κάθε κυβέρνηση, έτσι αυτό το σκοπό υπηρετεί. Το θέμα όμως είναι ότι ο καθένας από εμάς έχουμε όλη μια άποψη. Υπάρχουν οι άνθρωποι που πιστεύουν ότι αυτό είναι μια επιδημία, μια πανδημία μάλλον, η οποία ξεκίνησε από την Κίνα και εξαπλώθηκε. Υπάρχουν άνθρωποι που θεωρούν ότι αυτό είναι θεωρία συνωμοσίας και η νέα τάξη πραγμάτων κτλ. Υπάρχουν άνθρωποι που αψηφούν τον κίνδυνο και θεωρούν ότι όλο αυτό είναι ένα ψέμα μέσα στο οποίο ζούμε. Εγώ σέβομαι όλες τις διαφορετικές απόψεις, Κυριακή, και δεν θα κρίνω καμία. Σε αυτό όμως που πρέπει να εστιάσουμε είναι στο ότι ο ιός υπάρχει. Από όπου ήταν ξεκίνησε, για όποιο λόγο και αν ξεκίνησε. Υπάρχει και έχουν χαθεί και πάρα πολλοί άνθρωποι, έτσι. Το θέμα ακριβώς είναι ότι υπάρχουν συνάνθρωποι μας, ακόμη και από την Αλεξανδρούπολη, που καταθέτουν τη μαρτυρία τους ως ασθενείς πια από τον ιό. Έτσι. Ο πρώτος άνθρωπος που κόλλησε τον ιό στην Αλεξανδρούπολη, να θυμίσω για όσους το έχουν ξεχάσει ή κάνουν ότι το έχουν ξεχάσει, έστειλε ο ίδιος μήνυμα μέσα από το νοσοκομείο, ενώ νοσηλευόταν. Στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που είναι σε καλή κατάσταση, αλλά παρόλα αυτά περιγράφουν την εμπειρία τους από τον κορονοϊό. Ενώ έχουν νοσήσει, έχουν νοσηλευτεί κτλ. Επομένως, ας είμαστε πειθαρχημένοι στα μέτρα τα οποία έχουν εξαντληθεί, χωρίς αυτό βέβαια να σημαίνει ότι είμαστε επιθυμοί. Έτσι, η κριτική σκέψη θεωρώ ότι ειδικά σε περιόδους κρίσεων δεν πρέπει να πεθαίνει. Αλλά άλλο πράγμα είναι να απαιτούμε όρθια ενημέρωση, να πιέζουμε και ως πολίτες και ως πολιτικοί και ως πολιτευόμενοι ανεκαρτήτως παράταξης κτλ. Να πιέζουμε για τη σωστή, την αντικειμενική, την ορθή και την έγκαιρη ενημέρωση. Και άλλο πράγμα είναι να φτιάξουμε μια θεωρία συνωμοσίας ή να πιστεύουμε μια θεωρία συνωμοσίας και εξ αυτού του λόγου να ενεργούμε κόντρα στο κοινωνικό σύνολο. Καταρχήν, πρώτα θέτουμε σε κίνδυνο τον εαυτό μας. Ένα το κρατούμενο. Και δεύτερον, θα έχουμε σε κίνδυνο τη λειτουργία του συνόλου γενικά. Νομίζω ότι λίγο ως πολύ όλοι μας στο κοντινό μας περιβάλλον έχουμε τον ίδιο τρόπο. Είτε αυτός είναι ο οικογενειακός μας γιατρός, είτε είναι κάποιος γιατρός που γνωρίζουμε, είτε είναι κάποιος συγγενής μας. Νομίζω ότι μια ερώτηση σε αυτόν ή σε αυτήν θα λύσει όλα τα ερωτηματικά, θα λύσει όλες τις απορίες, γιατί εγώ θα πω και πάλι εδώ τη δική μου εμπειρία, Κυριακή. Ρώτησα μία φίλη μου γιατρό και της λέω, θέλω με απλά λόγια να μου πεις γιατί γίνεται όλος αυτός ο πανικός με τον COVID. Η απάντηση, ξαναλέω, προέρχεται από γιατρό, είναι η εξής πάρα πολύ απλή, διότι μου λέει, αυτή την ώρα δεν υπάρχει ενδεδειγμένη θεραπεία. Είμαστε σε φάσεις που δοκιμάζουμε πράγματα για τους ανθρώπους και δεν υπάρχει εμβόλιο. Όταν μια ασθένεια εμφανίζεται στον κόσμο με τόσο και μεταδοτικότητα και χωρίς ακόμη να έχουν συνταχθεί τα ιατρικά πρωτόκολλα, γιατί δεν υπάρχει προηγούμενο. Κοίτα, ο συνδυασμός ότι δεν υπάρχει, ο συνδυασμός της εύκολης μεταδοτικότητας και ότι δεν υπάρχει αυτή την ώρα μια ισχυρή φαρμακευτική θεραπευτική αντιμετώπιση, είναι αυτοί οι δύο παράγοντες που ενεργούν, αν θέλεις έτσι όπως έχουν ενεργήσει, για να φτάσουμε στο σημείο το οποίο φτάσαμε όχι μόνο εμείς, αλλά και οι γειτονικές μας χώρες. Ειδικά αν λάβουμε και τις τελευταίες δηλώσεις που έρχονται από πολύ καταξιωμένους επιστήμονες της χώρας μας, που λένε ότι θα πρέπει να μάθουμε να ζούμε με αυτόν τον ιό, διότι ήρθε για να μείνει, ενδεχομένως να υποστεί και μία μετάλλαξη το επόμενο χρονικό διάστημα, όχι όμως με τις επιπτώσεις που έχει σήμερα, για να μην πανικοβάλλουμε τον κόσμο. Προφανώς. Νομίζω να πρέπει να μας κάνει γενικώς να είμαστε προσεκτικοί. Δηλαδή, ακόμα και όταν θα βγούμε από αυτή την περιπέτεια, πάλι προσεκτικοί πρέπει να είμαστε, Θανάση. Φυσικά, Κυριακή. Και επίσης πρέπει να είμαστε και προσεκτικοί σε ό,τι ακούμε. Για παράδειγμα, ο κ. Μητσοτάκης, ο Πρωθυπουργός, στο διάγγελμά του και μετά η Υπουργή, εν πάση περιπτώσει, είπαν ότι στις 6 Απριλίου θα τελειώσει ο κατοίκον περιορισμός, η απαγόρευση της κυκλοφορίας, μάλλον, το lockdown το λεγόμενο. Ναι. Στις 6 Απριλίου πρέπει όλοι να ζητήσουμε ένα πλήρη απολογισμό αυτού του μέτρου. Έτσι, δηλαδή, θέλω να πω, ας κρατήσουμε λίγο την ενέργειά μας, αυτήν που δημιουργεί λίγα φαντάσματα να πλανώνται. Όταν έρθει η 6 Απριλίου, να πιέσουμε όλοι, μπορεί και να παρασχεθεί, έτσι, εγώ δεν λέω ότι θα κρατηθεί κάτι κρυφό. Λέω όμως ότι πρέπει να στεκόμαστε σε όλα αυτά που ακούμε κριτικά. Το ίδιο ισχύει και για την αντιπολίτευση, προφανώς, έτσι.
πρέπει και αυτούς ως πολίτες να τους ελέγχουμε, να προσέχουμε τι ζητάνε, τι ρωτάνε, την κυβέρνηση εννοώ, πώς στέκονται απέναντι στην κυβέρνηση και αν τελικά λειτουργούν εμψυχωτικά στον ελληνικό λαό ή εφαρμόζουν μικροπολιτικές πρακτικές. Γιατί αν σταθούμε στο κομμάτι της αντιπολίτευσης, καλά δεν είναι... της παρούσης στη συζήτηση. Ωστόσο, θα την κάνω αυτή τη μικρή παρένθεση, γιατί τώρα προέχει δημόσια υγεία και η διασφάλιση της ζωής του καθενός μας, έτσι και συνολικά των ζώων μας. Αλλά αν η αντιπολίτευση βγει μετά, όταν θα έχει ξεπεραστεί όλος αυτός ο εφιάλτης, να μας πει τι έπρεπε, δεν έπρεπε, γιατί έγινε ή δεν έγινε, νομίζω λίγο άκερη θα είναι τότε η κουβέντα και θα πρέπει να μας βάλει σε άλλες λογικές. Αυτό ακριβώς λέω, Κυριακή. Δηλαδή, τώρα είναι το θέμα, τι γίνεται. Ακριβώς. Και από το ρόλο της αντιπολίτευσης, αυτό που πρέπει όλοι να απαιτήσουμε, χωρίς να λέω ότι γίνεται κάτι στραβά, έτσι, δεν θέλω να πούμε αυτό. Λέω όμως ότι αυτό που πρέπει να απαιτήσουμε όλοι, ανεξαρτήτως το κόμμα που ψηφίζει ο καθένας, είναι το πολιτικό προσωπικό της χώρας να εργάζεται και να συνεργάζεται αυτή την ώρα, προκειμένου να πάμε ένα βήμα μπροστά. Γιατί κακά τα ψέματα, Κυριακή, η ζωή συνεχίζεται και θα συνεχίζεται. Δηλαδή, ο ήλιος κάθε μέρα ανατέλει. Και δεν μπορεί να γίνει και διαφορετικά και ευτυχώς. Λοιπόν, Θανάση μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για το δημοσιογραφικό σχόλιο. Καλή συνέχεια και σε σένα. Καλή δύναμη, καλό κουράγιο και εδώ είμαστε για να τα σχολιάζουμε. Ευχαριστώ. Μένουμε υγιείς, μένουμε ασφαλείς, μένουμε σπίτι, αναφέρει σε νέα του ανάρτηση ο Πρωθυπουργός της χώρας Κυριάκος Μητσοτάκης μετά το χθεσινό του διάγγελμα. Από σήμερα ισχύει ο αυστηρός περιορισμός της κυκλοφορίας σε όλη την Ελλάδα. Ας γίνει το κάθε σπίτι ένα οχυρό ζωής και ας μείνει η πόρτα όλων μας κλειστή στον κορονοϊό. Μένουμε υγιείς, μένουμε ασφαλείς, μένουμε στο σπίτι μας. Πάμε λοιπόν να δούμε πέρα από την σημερινή ανάρτηση του Πρωθυπουργού ένα χαρακτηριστικό απόσπασμα από το χθεσινό διάγγελμα του Κυριάκου Μητσοτάκη. Το κράτος οφείλει κατά το Σύνταγμα να μεριμνά για την υγεία των πολιτών και να παρεμβαίνει όταν η άσκηση της ατομικής ελευθερίας υπερβαίνει τον συνταγματικό της σκοπό και απειλεί την κοινωνία. Και όταν η ευθύνη του ενός αποδεικνύεται ελλειμματική, τότε θα πρέπει να διασφαλιστεί το δημόσιο συμφέρον. Στο όνομα του συλλογικού καλού, λοιπόν, προχωρώ στη σημερινή απόφαση. Για να προστατεύσω την υγεία μας και όλα όσα πετύχαμε μέχρι τώρα σε αυτόν τον τομέα. Έχω ήδη ενημερώσει την Πρόεδρο της Δημοκρατίας και τους αρχηγούς των κομμάτων για την απόφασή μου. Έτσι, από αύριο το πρωί, στον δρόμο θα μπορούν να βρίσκονται μόνο όσοι κινούνται προς και από την εργασία τους. Αν κατευθύνονται για να προδοθευτούν τρόφιμα και φάρμακα, αν επισκέπτονται γιατρό ή πρόσωπο το οποίο χρειάζεται φροντίδα, και όσοι ασκούνται ατομικά ή ένα-δύο ή συνοδεύουν το κατοικίδιό τους. Τέλος, επιτρέπεται η εφάπαξ μετάβαση στον τόπο της μόνιμης κατοικίας τους όσων βρίσκονται σε αστικά κέντρα. Απαραίτητη η ατομική ευθύνη, αλλά ακόμα πιο απαραίτητη η στήριξη της δημόσιας υγείας είναι το μήνυμα που εκπέμπει ο ΣΥΡΙΖΑ λίγο μετά τις δηλώσεις του Πρωθυπουργού με τις οποίες ανακοίνωσε το έκτακτο μέτρο της απαγόρευσης της κυκλοφορίας. Στην Κουμουνδούρου, αμέσως μετά την ανακοίνωση της απαγόρευσης κυκλοφορίας από τον Πρωθυπουργό, υπενθύμισαν ότι από την πρώτη στιγμή έχουν στηρίξει τις προτάσεις της επιστημονικής κοινότητας για την καταπολέμηση της πανδημίας του κορονοϊού και τη διασφάλιση της δημόσιας υγείας. Ως εκ τούτου, αν το μέτρο της απαγόρευσης κρίνεται απαραίτητο από την επιστημονική κοινότητα, τότε στο ΣΥΡΙΖΑ δεν έχουν πρόθεση να ασκήσουν κριτική. Εν τούτης, τα στελέχη της αξιωματικής αντιπολίτευσης υπογραμμίζουν ότι το κράτος και η πολιτεία δεν μπορεί και δεν πρέπει να αφήνουν τη διαχείριση της κατάστασης στην ατομική ευθύνη των πολιτών. Σημειώνουν παράλληλα ότι τέτοια δείγματα διέκυναν σε μια σειρά από κυβερνητικές κινήσεις που επιχείρησαν να μετακυληθεί μεγάλο μέρος της ευθύνης στους πολίτες και στον τρόπο που ανταποκρίθηκαν στα μέτρα τις τελευταίες ημέρες. Παράλληλα, στο ΣΥΡΙΖΑ επισημαίνουν ότι η κυβέρνηση και η οργανωμένη πολιτεία οφείλει αμέσως να παρέμβει και να στηρίξει αποφασιστικά το δημόσιο σύστημα υγείας, αλλά και τους ανθρώπους που βρίσκονται στην πρώτη γραμμή καταπολέμησης του κορονοϊού. Ο τομέας υγείας του ΣΥΡΙΖΑ έχει γι' αυτό το λόγο συστήσει το παρατηρητήριο κορονοϊού, προκειμένου να αντιμετωπίζονται τα κρίσιμα προβλήματα του δημόσιου συστήματος υγείας και να προχωρά το κόμμα σε στοχευμένες παρεμβάσεις και προτάσεις. Αναλυτικά, πάντως, η ανακοίνωση αναφέρει. Ο ΣΥΡΙΖΑ από την πρώτη στιγμή της μεγάλης αυτής περιπέτειας στηρίζει τις προτάσεις της επιστημονικής κοινότητας για την καταπολέμηση του κορονοϊού και τη διασφάλιση της δημόσιας υγείας. Δίνουμε τη δύσκολη μάχη όλοι και όλες μαζί, με γνώμονα την προστασία των ευάλωτων και με όπλο μας την κοινωνική αλληλεγγύη. Ο λαός μας ξέρει να δίνει μάχες και έχει αποδείξει ότι μπορεί να τις κερδίζει. Πέρα όμως από την απαραίτητη ατομική ευθύνη, τον πρώτο λόγο έχει οργανωμένη πολιτεία και η κυβέρνηση που οφείλει, δίχως καμία άλλη ολιγορία, να στηρίξει αποφασιστικά το δημόσιο σύστημα υγείας και τους ανθρώπους που βρίσκονται στην πρώτη γραμμή της καταπολέμησης του κορονοϊού. Εδώ δεν χωρούν ρητορικές διαβεβαιώσεις και αόριστες εξαγγελίες, αλλά συγκεκριμένες πράξεις που θα θωρακίσουν σήμερα κιόλας το Εθνικό Σύστημα Υγείας, εκεί που χτυπάει η καρδιά και η ψυχή της ελληνικής κοινωνίας αυτή τη δύσκολη στιγμή.
Τώρα, με αίτηση σε ηλεκτρονική πλατφόρμα που θα ενεργοποιηθεί πιθανότατα μέσα στην επόμενη εβδομάδα, θα δοθεί το έκτακτο επίδομα των 800 ευρώ σε περισσότερους από 1,4 εκατομμύρια αυτοαπασχολούμενους και μισθωτούς. Μέσα στην εβδομάδα, ίσως και από αύριο, θα τεθούν σε εφαρμογή οι δύο ηλεκτρονικές πλατφόρμες, στο Πληροφοριακό Σύστημα Εργάνη και στη Γενική Γραμματεία του Υπουργείου Εργασίας και Κοινωνικών Υποθέσεων για την υποβολή αιτήσεων που αφορά στην αναγγελία αναστολή των συμβάσεων εργασίας για ένα μήνα σε επιχειρήσεις που έχουν υποστεί μείωση τζίρου και γενικότερα για τη χορήγηση της αποζημίωσης ειδικού σκοπού. Σύμφωνα με πληροφορίες του δικαιολογητικά.news, σήμερα αναμένεται να βγει κοινή υπουργική απόφαση για τον τρόπο που θα δοθεί το έκτακτο επίδομα των 800 ευρώ και αναμένεται πιθανότατα και από αύριο να ξεκινήσουν οι αιτήσεις για την αποζημίωση ειδικού σκοπού. Μέχρι τις 31 Μαρτίου. Συγκεκριμένα, δίνεται η δυνατότητα σε όλους τους εργοδότες που οι επιχειρήσεις τους συμπεριλαμβάνονται στη λίστα των κωδικών αριθμών δραστηριότητας που ανακοίνωσε το Υπουργείο Οικονομικών να παγώσουν μονομερώς κάποιους ή το σύνολο των εργαζομένων της επιχείρησης. Να σημειωθεί ότι, όπως αναφέρεται στην πράξη νομοθετικού περιεχομένου, δεν υπάρχει κανένας περιορισμός για το ποιοι εργοδότες μπορούν να προχωρήσουν και ποιοι όχι σε περιορισμό του προσωπικού τους, όπως για παράδειγμα η πτώση του τζίρου τους. Οι εργαζόμενοι που θα μπαίνουν σε αναστολή θα λάβουν έκτακτη οικονομική ενίσχυση 800 ευρώ εντός του πρώτου ημέρου του Απριλίου, όταν θα δοθεί και στους υπόλοιπους εργαζόμενους που έκλεισαν οι επιχειρήσεις που απασχολούνταν, σε όσους απολύθηκαν ή παραιτήθηκαν από την 1η έως και τις 20 Μαρτίου, αλλά και για το σύνολο των ελεύθερων επαγγελματιών και αυτοαπασχολούμενων. Υπολογίζεται ότι το μέτρο αφορά περί τις 440.000 ιδιωτικές επιχειρήσεις με 1 εκατομμύριο εργαζόμενους και μηνιαίο τζίρο περί τα 6,5 δισεκατομμύρια ευρώ πριν την επέλαση του κορονοϊού. Η παράταση της αναστολής λειτουργίας των σχολείων μέχρι και τις 10 Απριλίου, τελευταία εβδομάδα πριν από τη Μεγάλη Εβδομάδα, μετατρέπει τα σενάρια για μετακύληση της ημερομηνίας των πανελλαδικών, παράταση της σχολικής χρονιάς καθώς και μείωση της ύλης από εξεταζόμενα σενάρια σε μονόδρομο για την πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Παιδείας. Με την παράταση της αναστολής λειτουργίας των σχολείων να έχει επεκταθεί μέχρι την εβδομάδα πριν από το Πάσχα, δηλαδή τις 10 Απριλίου, το σενάριο για μετακύληση της ημερομηνίας των πανελλαδικών είναι πιο κοντά από ποτέ. Παρότι το Υπουργείο Παιδείας προσπαθεί να κρατήσει σταθερή την ημερομηνία των πανελλαδικών, το σενάριο αυτό φαίνεται μάλλον να απομακρύνεται. Μάλιστα, όπως γράφει η εφημερίδα Ελεύθερος Τύπος, το ενδεχόμενο οι εξετάσεις να διεξαχθούν το Σεπτέμβριο κερδίζει όλο και περισσότερο έδαφος. Σε πρώτη φάση, με το άνοιγμα των σχολείων, η αναμόρφωση του ορολογίου προγράμματος με επιπλέον ώρες και εκμετάλλευση των αργιών θα μπορέσει να κλείσει κάποια κενά, όμως σε καμία περίπτωση, σύμφωνα με τους υπολογισμούς του Υπουργείου Παιδείας, δεν μπορεί να καλύψει το σύνολο των χαμένων ωρών. Το Υπουργείο εξετάζει την καθυστέρηση των πανελλαδικών κατά μία ή δύο εβδομάδες, όσο του να πραγματοποιηθεί κοντά στο τελευταίο δεκαήμερο του Ιουνίου, στην περίπτωση βέβαια που δεν παρατηνόταν η απόφαση για αναστολή. Στις συζητήσεις που έχουν γίνει στην Υπουργό Παιδείας Νίκη Κεραμέως, συμπεριλαμβάνεται και η πρόταση να μην πραγματοποιηθούν οι ενδοσχολικές εξετάσεις και το απολυτήριο να δοθεί βάση των βαθμών των ελέγχων τετραμήνων, ώστε να κερδίσουν μία εβδομάδα επιπλέον οι μαθητές. Με τα νέα δεδομένα όμως, το σενάριο για πανελλαδικές στο Σεπτέμβριο μοιάζει όλο και πιο ρεαλιστικό. Παρά τα προβλήματα που μπορεί να δημιουργηθούν λόγω των καθυστερήσεων εισαγωγής των επιτυχώντων στα πανεπιστήμια, αλλά και των μεταγραφών. Λιγότερες πιθανότητες έχει πλέον το σενάριο του Ιουλίου. Η παράταση της σχολικής χρονιάς αποτελεί και αυτή με τη σειρά της μια επιλογή που θα συνοδεύσει τη μετακύληση της ημερομηνίας των πανελλαδικών. Μπορεί οι μαθητές της τρίτης λυκείου να αντιμετωπίζουν τη μεγαλύτερη πρόκληση σε σχέση με όσους φοιτούν σε μικρότερες τάξεις, όμως η αναπλήρωση των ωρών θα πρέπει να ισχύσει για όλες τις τάξεις των δύο βαθμίδων. Η εξ αποστάσεως εκπαίδευση μπορεί να έχει ξεκινήσει από την προηγούμενη εβδομάδα, όμως σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να αντικαταστήσει τη διαζώσης μάθηση και περιορίζεται στην επανάληψη και στην επαφή του μαθητή με τη σχολική εικονική τάξη. Τέλος, η μείωση της ύλης αποτελεί ένα σενάριο στο οποίο καταγράφονται διχογνωμίες. Με τις εξάωρες παραδόσεις τρίτη λυκείου και με τη συμβολή των φροντιστηρίων, οι περισσότεροι μαθητές έχουν ολοκληρώσει το μεγαλύτερο μέρος της εξεταστέας ύλης. Οι λύσεις που έχουμε είναι οι εξής. Οι λύσεις που έχουμε είναι η επέκταση του σχολικού έτους, ναι, η μείωση της εξεταστέας ύλης, ναι, και η πιθανή μετακύληση της ημερομηνίας έναρξης των πανελλαδικών εξετάσεων. Ο Δάμων Δαμιανός από την Κομωτινή είναι μαζί μας για να μας μεταφέρει και ο ίδιος καταρχήν το δικό του προσωπικό σχόλιο μετά από αυτή την πολύ διαφορετική μέρα που, όπως είπαμε, ξημέρωσε για όλη την χώρα. Ζούμε πρωτόγνωρες καταστάσεις. Θα μας μεταφέρει όμως και το κλίμα που επικρατεί στην Κομωτινή. Λοιπόν, θέλω να μας πεις καταρχήν πώς εσένα προσωπικά σε βρίσκει όλη αυτή η διαδικασία έτσι όπως εξελίσσεται με τα αυστηρότατα μέτρα που πάρθηκαν από την πλευρά της κυβέρνησης με σκοπό φυσικά τον περιορισμό της διάδοσης του κορονοϊού, αλλά και τι σου λένε οι συντοπίτες σου, οι συμπολίτες σου στην Κομωτινή, Δάμωνα. Και ό,τι με αφορά, νομίζω ότι έχουμε προσαρμοστεί, δουλεύουμε από το σπίτι. Το βαθμό που αυτό είναι δυνατό, δουλεύουμε από το σπίτι. Από την άλλη πλευρά, οι συμπολίτες, νομίζω η Κομωτινή έχει γίνει και ένα σχετικό βιντεάκι, έχει αναπαραχθεί στα social media που έχει τραβηχθεί με drone από ένα συμπολίτη. Η Κομωτινή εξ αρχής εφάρμοσε τα μέτρα.
και νομίζω ότι είναι από τις πόλεις οι οποίες έχουν από την αρχή συμπεριφερθεί με την πλέον μεγάλη κατανόηση απέναντι σε αυτό το παράλογο το οποίο ασφαλώς μας συμβαίνει. Γιατί πρόκειται περί ενός παραλογισμού τον οποίο η γενιά μας δεν έχει ζήσει. Όχι. Την αναστολή δηλαδή των προσωπικών ελευθεριών, την περιστολή της δυνατότητας της ελεύθερης κίνησής μας και της ανάπτυξης της προσωπικότητάς μας, είναι όλα αυτά κατοχυρωμένα συνταγματικά δικαιώματα τα οποία ουδέποτε είχαμε διανοηθεί ότι θα αναιρεθούν και θα τεθούν υπό αμφισβήτηση μέσα στα πλαίσια της ελληνικής δημοκρατίας. Και όμως συνέβη για την διαφύλαξη ενός υψηλότερου αγαθού, ενός σημαντικότατου αγαθού που είναι η υγεία όλων μας, του κοινωνικού συνόλου. Σε αυτό το πράγμα συμπεριφερόμαστε με σοφροσύνη, με υπομονή, με ψυχραιμία, με νυφαλιότητα, με καθαρό μυαλό και προσπαθούμε να ανταπεξέλθουμε στις συνθήκες οι οποίες έχουν δημιουργηθεί. Δάμονα, τώρα φυσικά αυτή η ερώτηση που θα σου κάνω έρχεται σε δεύτερη φάση και σε ένα δεύτερο επίπεδο, αν θες, ανάγνωσης της κατάστασης που ζούμε. Ωστόσο, είναι μια καλή ευκαιρία αυτή, έτσι όπως όλοι μας προσπαθούμε να την ανταπεξέλθουμε και να την αντιμετωπίσουμε, να αυτοπροσδιοριστούμε, να ξανασκεφτούμε τι έχει σημασία στη ζωή και να καταλάβουμε τελικά ότι τα αυτονόητα και δεδομένα δεν είναι και τόσο αυτονόητα και δεδομένα. Εγώ νομίζω ότι είναι μια μεγάλη ευκαιρία, μας δίνεται μια μεγάλη δυνατότητα να ξαναπιάσουμε το νήμα από την αρχή των προσωπικών μας επιλογών και της αποθέωσης της ατομικότητάς μας και της αίσθησης του ακατανίκητου σε ό,τι αφορά την ανθρώπινη ύπαρξη. Τρέχουμε συνεχώς να προλάβουμε τα πάντα, τρέχουμε συνεχώς πάντα πίσω από υποχρεώσεις οι οποίες δεν τελειώνουν ποτέ και οι οποίες βάζουν τη ζωή μας μέσα σε μια πρέσα η οποία είναι ατελείωτη. Μέσα σε μια κατάσταση που δεν μας αφήνει πολλές φορές να εμβαθύνουμε, να εσωτερικέψουμε και ταυτόχρονα να φιλοσοφήσουμε πράγματα τα οποία αποτελούν την ουσία, την πεμπτουσία της ανθρώπινης ύπαρξης και, και του βίου μας. Δηλαδή τελικά απλά επιβιώνουμε και δεν ζούμε πραγματικά. Θα μου πεις, ζεις πραγματικά πλέον κλεισμένος μέσα στο σπίτι? Όχι, δεν ζεις, αλλά ζεις πλέον με την προοπτική ότι όταν βγεις από το σπίτι, γιατί θα βγεις και γιατί θα βγούμε νικητές, είναι βέβαιο αυτό από αυτή τη μάχη που δίνουμε με την ασύμμετρη αυτή απειλή που αντιμετωπίζουμε για την υγεία μας. Όταν βγούμε λοιπόν έξω, να είμαστε πιο δυνατοί, πιο θωρακισμένοι και κυρίως να μην υποπέσουμε και πάλι στα λάθη τα οποία είχαμε κάνει μέχρι σήμερα. Σε ό,τι αφορά το συγκεκριμένο, νομίζω ότι το κομμάτι της ερώτησής του δηλαδή, νομίζω ότι η απάντησή μου είναι εν τέλει ναι, ότι μας δίνεται η ευκαιρία να ξαναδούμε κάποια πράγματα. Αν θα με ρωτούσες αν είμαι αισιόδοξος ότι η επόμενη μέρα θα μας βρει σε μια κατάσταση καλύτερη ή χειρότερη, θεωρώ ότι υπάρχουν τεράστιοι κίνδυνοι Κυριακοί που αφορούν την οικονομία, την αγορά εργασίας, πέρα και πάνω από τα θέματα τα ψυχολογικά και τα όλα όσα θα βιώσουμε είναι πολύ εύκολο να καταλάβει κανείς, εντάξει, προέχει σε αυτή τη φάση που ζούμε καμία αντίρρηση να σώσουμε τις ανθρώπινες ζωές, η δημόσια υγεία είναι πρώτα απ' όλα και δεν μπαίνει άλλη συζήτηση, αλλά όταν θα βγούμε από αυτό τον εφιάλτη, από αυτό τον Γολγοθά που ζούμε όλη αυτή την ώρα και τον ανεβαίνουμε μαζί, νομίζω ότι η ζωή μας μετά δεν πρόκειται ποτέ να είναι ξανά ίδια και δεν ξέρω πώς και με ποιο τρόπο μπορεί να επανέλθουμε, πρόσεξε τι θα πω, σε μια σχετική κανονικότητα, ούτε καν κανονικότητα, σχετική κανονικότητα. Λοιπόν, η κανονικότητα στην οποία έχουμε πολλές φορές αναφερθεί τους τελευταίους μήνες, γιατί έχει συνυφανθεί όλο αυτό και με την πολιτική μεταβολή που συνέβη στη χώρα μας πριν από 8 μήνες, 9 μήνες, είναι τελικά μια κανονικότητα η οποία θεωρώ ότι θα πρέπει να επαναπροσδιοριστεί. Αυτό που είπα προηγουμένως, δηλαδή η κανονικότητα του πώς αντιλαμβανόμασταν την καθημερινότητα, τη ζωή μας, τους στόχους μας, καθώς επίσης και το κοινωνικό και πολιτικό σύστημα μέσα στο οποίο ζούσαμε. Δεν θα συνεχίζουμε να ζούμε. Φοβάμαι όμως ότι αυτό το κανονικό που είχαμε στο μυαλό μας θα γίνει ακόμα περισσότερο προβληματικό την επόμενη μέρα. Και εννοώ ότι αυτή η κανονικότητα την οποία είχαμε με τους περιορισμένους μισθούς, με τις μεγάλες πιέσεις, με τους κινδύνους των απολύσεων, με την έστραυστη οικονομία,
με όλα αυτά τα οποία αποτέλεσαν ένα κομμάτι της πραγματικότητάς μας για μια δεκαετία, και μιλώ για την Ελλάδα τώρα και όχι για τον υπόλοιπο κόσμο, η οποία πέρασε από μια τεράστια δίνη την προηγούμενη δεκαετία, δίνη οικονομική, δίνη θεσμική, δίνη που είχε να κάνει ακόμα και με τις ανθρώπινες σχέσεις και με όλα αυτά που επαναπροσδιορίστηκαν μέσα στην κρίση η οποία πέρασε από πάνω μας. Τώρα θεωρώ ότι βγαίνοντας από όλο αυτό θα ξαναδούμε μπροστά μας μια πραγματικότητα η οποία ίσως να είναι μακράν από την αφετηρία που ξεκινήσαμε το 10 ή το 15 μέσα στο στροβιλισμό των μνημονίων. Δηλαδή οι συμβάσεις των ανθρώπων μετατρέπονται από διαρκείς σε έκτακτες. Οι απολύσεις μέσα στο μήνα Μάρτιο νομίζω ότι ο αριθμός τους έχει ξεπεράσει 100.000. Ναι, ναι. Έτσι. Οι επαναπροσλήψεις οι οποίες μπαίνουν σε μια διαδικασία για μετά την κρίση θεωρώ ότι είναι ακόμα πάρα πολύ αδιόρατες σε ό,τι αφορά τους ανθρώπους οι οποίοι θα χάσουν τις δουλειές τους. Δηλαδή κατά πόσο αυτό το ίδιο στελεχειακό, υπαλληλικό, εργατικό δυναμικό θα επανακάμψει και θα συνεχίσει να εργάζεται στις δουλειές που εργαζόταν πριν από αυτό που ενέσκυψε τώρα. Έτσι. Και βέβαια το γεγονός ότι η εθνική οικονομία στο σύνολό της θα υποστεί μια τεράστια θράψη, θα υποστεί μια τεράστια μείωση σε ό,τι αφορά τους αναπτυξιακούς της ρυθμούς, η οποία με καλούς ιονούς αναμένεται να κινηθεί σε μηδενικά επίπεδα ανάπτυξης στο πρώτο εξάμηνο του 2020, αλλά και με αρνητικούς ακόμα ιονούς. Βλέπω σήμερα ότι η Morgan Stanley μιλάει ακόμα και για ύφεση της τάξης του μείον 5% για το 2020 για την ελληνική οικονομία. Για την ελληνική οικονομία. Λοιπόν, αυτά όλα σίγουρα συνιστούν μια βραδιφλεγή βόμβα για το προσεχές μέλλον, για την ελληνική οικονομία, για τον καθένα από εμάς ξεχωριστά, για τους Έλληνες πολίτες, για την ελληνική οικογένεια, για τον Έλληνα εργαζόμενο, για την επιχείρηση, για την επιχειρηματία. Και μιλάω για τη μικρή επιχείρηση και τον μικρομεσαίο επιχειρηματία, ο οποίος θα κληθεί να αντιμετωπίσει ξανά ένα βουνό όταν ξαναβγούμε έξω από τα σπίτια μας. Πιστεύω όμως και θέλω να πιστεύω, Κυριακή, ότι δεν μπορούμε παρά να είμαστε αισιόδοξοι ότι θα τα καταφέρουμε. Εντάξει, δεν μπορεί να γίνει και διαφορετικά. Και δυσκολότερες καταστάσεις. Η αισιοδοξία και η ελπίδα μας έχουν μείνει και κάπως έτσι πρέπει να πορευτούμε με ψυχραιμία, φυσικά. Δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Δάμο, να σε ευχαριστώ θερμά για το σχόλιο σου. Καλή δύναμη και σε σένα. Καλό κουράγιο σε όλους. roinews.gr. Ο Σάκης Αντωνίου από την Κομωτινή επίσης είναι μαζί μας για να μας μεταφέρει το κλίμα αλλά και το δικό του προσωπικό σχόλιο για την κατάσταση έτσι όπως έχει διαμορφωθεί. Μετά βεβαίως και την απόφαση που πήρε η ελληνική κυβέρνηση προκειμένου να περιοριστεί η διάδοση, η διασπορά του κορονοϊού στην ελληνική κοινωνία. Σάκη, καλησπέρα. Καλησπέρα Κυριακή, καλησπέρα σε όλους τους τηλεθεατές. Στα χρόνια του ρεπορτάζ, στα χρόνια του κορονοϊού. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι κανείς δεν περίμενε ότι θα φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Ποιος θα το υποψιαζόταν ένα μήνα πριν, όταν είχε ξεσπάσει, άρχισε να ξεσπά αυτή η υπόθεση και στη δική μας την χώρα, ότι θα φτάναμε μετά από λίγες ημέρες να μιλούμε για καθολική απαγόρευση της κυκλοφορίας. Και όπως καταλαβαίνεις, διαμορφώνεται ένα κλίμα με πολύ προβληματισμό, με ανησυχία. Από την άλλη όμως θα πρέπει βέβαια να διατηρούμε και την ψυχραιμία μας, αλλά και την αισιοδοξία μας, Σάκη, δεν μπορεί να γίνει και διαφορετικά. Έτσι είναι, Κυριακή. Πραγματικά οι στιγμές και οι μέρες που ζούμε είναι πρωτόγνωρες για όλους μας. Κανείς δεν ήταν προετοιμασμένος για μια τέτοια εξέλιξη. Διαβάζαμε και βλέπαμε, παρακολουθούσαμε τα ρεπορτάζ στην Κίνα και βλέπαμε ότι ήταν πολύ μακριά από μας και δεν μας αφορούσαν. Τελικά διαψεύστηκαν όλοι. Ήρθε ο κορονοϊός και στα δικά μας μέρη, μπήκε μέσα στην καθημερινότητά μας και τη διαμόρφωσε πλέον με τους δικούς του όρους. Αλλά νομίζω ότι η μάχη την οποία δίνουμε όλοι και θα συνεχίσουμε να δίνουμε, θα είναι αυτή η οποία θα έχει σαν στόχευση τη νίκη, τη ζωή και μόνο, γιατί πραγματικά οι μέρες που έρχονται μπροστά μας θα είναι δύσκολες και το ξέρουμε όλοι μας. Το κλίμα στην Κομωτινή είναι ανάλογο με τις υπόλοιπες χώρες. Το ρεπορτάζ που κάναμε πριν από λίγο έδειξε ότι ο κόσμος φαίνεται ότι συμμορφώνεται. Μάλιστα. Με τα αυστηρά μέτρα. Δεν κυκλοφορεί στους δρόμους. Οι φωτογραφίες που δημοσιεύουμε είναι έτσι χαρακτηριστικές και εύλογες. Είναι έρημη πόλη η Κομωτινή. Ελάχιστοι είναι αυτοί που κυκλοφορούν και μάλιστα μας έκανε εντύπωση ότι πολλοί φέρουν και τη μάσκα.
περισσότερο για να πάρουν ακόμα περισσότερα μέτρα προσωπικής ασφαλείας. Υπάρχει μια μικρή κίνηση στα παντοπολία και στα σούπερ μάρκετ και λίγο στα φαρμακεία. Δείχνει λοιπόν η πρώτη μέρα ότι ο κόσμος στο μεγαλύτερο του κομμάτι έχει συνειδητοποιήσει την ανάγκη λήψης αυτών των μέτρων. Δεν είδαμε έντονη αστυνομική παρουσία. Ίσως είναι η ελαστική εικόνα στην αρχή. Η πρώτη αυτή η μέρα που είναι για όλους πολύ περίεργη και έχει μέσα και πολλά ερωτηματικά αυτή η πρώτη ημέρα, έτσι, γιατί υποθέτω ότι όσο θα περνούν οι μέρες η κυβέρνηση θα δίνει και άλλες διευκρινήσεις, γιατί μέσα στη λίστα την οποία πρέπει να συμπληρώσει τα δύο έντυπα που μας αφορούν και πρέπει να τα χρησιμοποιούμε για τις μετακινήσεις μας, υπάρχουν πολλά ερωτήματα, δηλαδή δεν έχει μέσα τις 10, υπάρχουν πολλά ερωτήματα τέλος πάντων, Σάκη μου. Έτσι ακριβώς είναι και σιγά σιγά θα αρχίσουν να προκύπτουν και ανάγκες οι οποίες θα πρέπει να καλυφθούν και αυτό θα το δούμε με ποιον τρόπο τυπικά μπορεί να γίνει. Εδώ ήθελα να επισημάνω, Κυριακή, αυτό που το αναδείξαμε λίγο και αφορά την περιοχή μας και θέλω να είμαι λίγο προσεκτικό στη διατύπωσή του. Στην περιοχή μας, το γνωρίζουμε όλοι, μένει η μειονότητα με τις ιδιαιτερότητές της. Ακόμα και η ενημέρωση των συμπολιτών μας, μελών της μειονότητας, έχει τα δικά της χαρακτηριστικά. Το ρεπορτάζ μας λέει ότι ο κόσμος δεν είναι πολύ καλά ενημερωμένος για την κατάσταση. Αυτό που πολλοί το αποδίδουν είναι στο ότι πολλά μέλη της μειονότητας ενημερώνονται από διάβλους της γείτονος χώρας. Δηλαδή δεν θέλω να κρυφτούμε πίσω από το δάχτυλό μας, γνωρίζουμε την πραγματικότητα. Επειδή εκεί λοιπόν άργησε να αναδειχθεί το ζήτημα, το θυμόμαστε καλά πώς το προσέγγιζε η τουρκική κυβέρνηση μέχρι και πριν από λίγο καιρό, μέχρι που πλέον έσκασε, φαινόταν ότι και εδώ δεν γινόταν συνείδηση της ανάγκης λήψης ή εφαρμογής των μέτρων των πολύ αυστηρών αποφυγής μετακινήσεων. Και διαπιστώθηκε ότι και πολλοί συμπολίτες μουσουλμάνοι μειονοτικοί, οι οποίοι δουλεύουν σε χώρες της Δυτικής Ευρώπης και έχουν επιστρέψει, δεν εφάρμοσαν και τη 14ήμερη καραντίνα με αυστηρότητα. Άρα λοιπόν η εικόνα αυτή δείχνει ότι υπάρχει ανάγκη άμεσης λήψης μέτρων ενημέρωσης με όποιον πρόσφορο τρόπο από τους θεσμικούς φορείς της πολιτείας. Πάντως η αλήθεια είναι, Σάκη μου, και αυτό νομίζω ότι πολλοί λίγοι πια μπορούν να το αφισβητήσουν, αν όχι λίγοι ελάχιστοι για να είμαι πιο συγκεκριμένοι, από άποψη πληροφόρησης ενημέρωσης, από την πρώτη στιγμή που ξέσπασε αυτή η υπόθεση στη χώρα μας μέχρι και σήμερα, δεν δικαιούται εύκολα κανείς να βγει και να πει «εγώ δεν ήξερα, δεν γνώριζα, δεν άκουσα». Αντιλαμβάνομαι τι λες, το πολύ ευαίσθητο κομμάτι της μειονότητας που η πληροφόρηση έρχεται με διαφορετικό τρόπο και από διαφορετικές πηγές, με διαφορετικούς παράγοντες πολλές φορές, να το θέσω και εγώ κομψά. Και με πολλά φίλτρα μέσα. Έτσι, γι' αυτό το είπαμε παράγοντες πολύ διαφορετικούς. Το θέτω και εγώ κομψά αυτή την ώρα, γιατί δεν είναι η ώρα να περάσουμε σε μία άλλη συζήτηση. Ενδεχομένως, όταν θα έχουμε φύγει από αυτήν την περιπέτεια, να μπορούμε να την κάνουμε πιο ξεκάθαρα αυτή την κουβέντα. Ας είμαστε λοιπόν όλοι προσεκτικοί, ας έχουμε τα αυτιά μας όλοι ανοιχτά, ορθά ανοιχτά και ας υπακούμε τις εντολές των ειδικών. Ας αναληφθούν οι ευθύνες από εκείνους που τις έχουν προκειμένου να κάνουν την ενημέρωση, γιατί είπαμε ο κορονοϊός δεν διαχωρίζει θρησκεύματα, καταγωγές, ιδεολογίες, γεωγραφικούς τόπους παραμονής. Άρα όλοι πρέπει να βρισκόμαστε σε εγρήγορση προκειμένου να μην έχουμε, να μην καθίσουμε πάνω σε μια ορολογιακή βόμβα η οποία αυτή τη στιγμή δουλεύει. Να σπεύσουμε άμεσα να κάνουμε αυτά που πρέπει, έτσι ώστε να εφαρμοστούν με σκεφτική ευλάβεια τα μέτρα και να περάσει όσο το δυνατόν πιο αλόβητα από την περιοχή μας αυτή η ιστορία του κορονοϊού. Και αυτό που πρέπει όλοι να κρατήσουμε τελειώνοντας, Σάκη μου, είτε ανήκουμε στην μειονότητα είτε δεν ανήκουμε στη μειονότητα, όπως πολύ σωστά είπες, ο κορονοϊός δεν έχει τέτοιους διαχωρισμούς. Εγώ είμαι υπεύθυνη για σένα και εσύ είσαι υπεύθυνος για μένα. Είναι τόσο απλά τα πράγματα. Αν το κατανοήσουμε αυτό, ίσως να πετύχουμε και το στόχο μας και να βγούμε σε λίγες ημέρες, σε λίγες εβδομάδες από αυτήν την διαδικασία που όλοι μπήκαμε. Και είναι πραγματικά δραματική, έτσι. Και να βγούμε νικητές. Αυτό έχει σημασία. Συμφωνώ πολύ μαζί σου. Σαφέστατα. Εννοείται. Λοιπόν, Σάκη μου, σε ευχαριστώ θερμά. Ροή.news.gr. Σε διαβάζουμε καθημερινά. Προσπαθείς και εσύ, το παλεύεις και εσύ. Καλή δύναμη. Καλή δύναμη και σε εσάς. Καλή συνέχεια.
Πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, να συνδεθούμε τηλεφωνικά με τον Σταύρο το Βλαχόπουλο από την εφημερίδα «Η Φωνή της Ξάνθης». Θα μας δώσει και ο ίδιος το δικό του σχόλιο για αυτή την πολύ διαφορετική μέρα που ξημέρωσε σήμερα για την Ελλάδα, που ουσιαστικά ζει πρωτόγνωρες καταστάσεις, μιας και τέθηκε σε ισχύ από τις 6 ώρα το πρωί η εφαρμογή των πρόσθετων αυστηρών μέτρων με απαγόρευση της κυκλοφορίας. Σταύρο, καλησπέρα. Καλησπέρα, Κυριακή. Έτσι ακριβώς από τις 6 Σταυρό, ώρα το πρωί. Σταυρό, άκουσε σήμερα. Με λιγάκι. Πριν πούμε οτιδήποτε ναι. άλλο και πριν μας μεταφέρεις το κλίμα από την όμορφη Ξάνθη, θέλω το δικό σου προσωπικό σχόλιο. Το καθαρά ανθρώπινο και λιγότερο δημοσιογραφικό. Κοίτα, ο καθένας μπορεί να θέλει οτιδήποτε για τον εαυτό του. Θα πρέπει όμως να αντιλαμβάνεται ότι έχει κάθε δικαίωμα να κάνει αυτό που θέλει να το κάνει. Μέχρι τη στιγμή που εισβάλλει στα δικαιώματα των άλλων. Και εφόσον έχουμε δει αρκετούς δημοκράτες τελευταία να σηκώνουν το λάβαρο της επανάστασης απέναντι σε οποιαδήποτε μέτρα λαμβάνονται για την προστασία, για το κοινό καλό και για τη δημόσια υγεία, θα πρέπει να αντιληφθούν ότι αν θέλουν να φάνε το κεφάλι τους, ας πάνε να τους σπάσουν. Αλλά να το κάνουν μία και έξω, να μην χρειαστεί να πληρώνει ο υπόλοιπος λαός στις δικές τους χαζουμάρες. Τα πράγματα, όπως είναι και λέει και η γνωστή διαφήμιση, είναι σοβαρά. Είναι πάρα πολύ σοβαρά. Έχουμε απτά παραδείγματα από τη γειτονική Ιταλία. Βλέπουμε το τι γίνεται και στην Ισπανία. Εκείνο που αξίζει να αναφέρουμε από την Ιταλία τουλάχιστον είναι ότι με την απαγόρευση της κυκλοφορίας βλέπουμε πως η νότια Ιταλία είναι σε πολύ καλύτερη μοίρα από τη βόρεια. Τη στιγμή που κάποιοι λειτουργούσαν όπως λειτουργούσαμε και εμείς στην αρχή, αλλά μωρέ δεν μας πιάνει, δεν έχουμε ανάγκη, είμαστε Έλληνες, είμαστε Λιναράδες, πίνουμε τσίπουρο, διώχνουμε τον κορονοϊό ή κάνουμε οτιδήποτε. Όχι, είναι ένα θέμα το οποίο αφορά τους πάντες, είναι ένα επικίνδυνο θέμα, γιατί δεν μπορείς να αντιληφθείς πότε το έχεις, πότε το κουβαλάς και πού το μεταδίδεις. Είναι πάρα πολύ δύσκολη η χνηλάτιση, είναι και πάρα πολύ δύσκολο να αντέξει το ιατρικό σύστημα της χώρας, το σύστημα υγείας, να αντέξει καταστάσεις όπως αυτό της Ιταλίας. Και επειδή δεν έχω μάθει στην ζωή μου λαϊκή ζωή, έχω μάθει να λέω τα πράγματα με το όνομά τους, αξίζει να πω ένα και το εξής. Θέλουμε να μας αντιμετωπίζουν εμάς ή τους δικούς μας ανθρώπους μεγαλύτερης ηλικίας όπως στην Ιταλία, με τον ποιον θα πρέπει να αφήσουμε να πεθάνει και ποιον θα πρέπει. Και ποιον θα πρέπει να κρατήσουμε στη ζωή. Εφόσον και τις τελευταίες μέρες καταρρύπτεται μέρα με την ημέρα και το γεγονός ότι δεν προσβάλλονται οι νέοι οργανισμοί, οι νέοι άνθρωποι. Προσβάλλονται, απλά το περνάνε. Κυρίως ηλικιωμένοι και οι ευπαθείς ομάδες. Ναι, απλά το προσβάλλονται και οι νέοι, απλά πιθανότατα το περάσουν ασυμπτωματικά. Κάποιοι με πολύ λιγότερα συμπτώματα από τους άλλους, αλλά ένας στους πέντε από τους νέους ανθρώπους αναφέρομαι, σίγουρα θα νοσήσει σοβαρά. Αυτό το πράγμα προκαλεί, σύμφωνα με τα λεγόμενα των γιατρών, αστάθεια στην αναπνοή, προκαλεί σοβαρή βλάβη στους πνεύμονες και γνωρίζουμε πολύ καλά ότι χωρίς αέρα όλος ο υπόλοιπος ανθρώπινος οργανισμός είναι μηδέν. Αρχίζουν μετά οι βλάβες και σε κάποια φάση έρχεται το μηδέν. Γι' αυτό, Σταύρο μου, ας μείνουμε στον αέρα του σπιτιού μας για να μπορέσουμε σε λίγες ημέρες να τα πνέουμε και τον αέρα έξω από το σπίτι μας, έτσι. Εγώ δεν θα πω να μείνουμε στον αέρα του σπιτιού μας. Εγώ θα πω ότι να περιορίσουμε όσο το δυνατόν περισσότερο στις απολύτως απαραίτητες. Την ανάγκη για να βγούμε έξω στα απολύτως απαραίτητα. Στα απολύτως δηλαδή, απαραίτητα. Γάλα μπορείς να πιεις ανά 4 ημέρες να πάρεις φρέσκο. Αν λέγεται φρέσκο αυτό των 7 ημερών ή οπωσδήποτε, και εδώ μπαίνουν πολλά. Όχι, υπάρχουν έτσι τρόποι να προστατέψεις και τον εαυτό σου αλλά και τον συνάνθρωπό σου. Προγραμμάτισε να κάνεις δύο εξόδους την εβδομάδα. Προγραμμάτισε να κάνεις δύο εξόδους την εβδομάδα για τα απαραίτητα ψώνια, ώστε να μπορείς να είσαι καλυμμένος. Και αν θέλεις να βγεις να ασκηθείς, βγες βρε αδερφέ. Κάνε ένα γρήγορο τρέξιμο στο στενό του σπιτιού σου και ξαναγύρνα πέρα. Δεν ανάγκη κάνεις χιλιόμετρα. Σταύρο, για δώσ' μας τώρα την εικόνα από την Ξάνθη. Σήμερα πώς σας βρήκε αυτή η πρώτη πολύ διαφορετική ημέρα που ξημέρωσε? Αυτό μας βρήκε με το νέο μέτρο, η εφαρμογή του περιορισμού των άσκοπων μετακινήσεων, όπως αναφέρεται και στην ΚΙΑ. Μας βρήκε με την ελληνική αστυνομία να είναι από τις 6 ώρα το πρωί στο πόδι, σε κεντρικά σημεία
της πόλης αλλά και στις εισόδους αυτής και να πραγματοποιεί ελέγχους σε όσους οδηγούς κυκλοφορούσαν αλλά και σε όσους πεζούς κυκλοφορούσαν μέσα στην Ξάνθη. Υπήρξε μια κλιμάκωση, αν θέλεις, της κίνησης περίπου προς τις 11 με 12 το μεσημέρι, όπου εκεί τα συνεργεία εστίασαν στις εισόδους της πόλης. Έχουμε ανεβάσει και βίντεο σχετικό και φωτογραφίες στο φωνήτηξανες.gr. Μπορεί όποιος θέλει να τις δει. Να μπει μέσα. Και συνεχίζονται με εντατικούς ρυθμούς πλέον οι έλεγχοι. Την πρώτη μέρα. Μέχρι στιγμής δεν έχουμε δει να μπαίνει κάποιο πρόστιμο, δεν υπάρχει κάποια τέτοια ενημέρωση. Θεωρώ όμως, επειδή έχω συνομιλήσει με αξιωματικούς της Ελλάς, ότι από αύριο τα πρόστιμα θα πέφτουν και είναι και τσουκτερά. Γιατί είναι λογικό, σήμερα ήταν μια δοκιμαστική μέρα για όλους μας, από τα συστήματα τα ηλεκτρονικά, τεχνολογικά, μέχρι τους ελέγχους έξω. Σίγουρα ισχύει για όλους και πάντα πρέπει να υπάρχει και ανοχή. Όταν όμως παίζεις με τη δημόσια υγεία, θεωρώ ότι εκεί πλέον σταματάει κάθε ανοχή. Και εκεί πλέον ξεκινάει η αυστηρότητα. Εάν δεν θέλουμε λοιπόν να δούμε και αυστηρότερα μέτρα, γιατί αυτό έχει, υπάρχει ως εισήγηση στο Υπουργικό Συμβούλιο και έχει πέσει στο τραπέζι των συζητήσεων, αύριο έχει και με τηλεδιάσκεψη Υπουργικό Συμβούλιο, για να δούμε το πώς θα εξελιχθεί η κατάσταση. Εάν λοιπόν δεν συμμορφωθούμε και με αυτό και υπάρξει κόσμος αρκετός ο οποίος θα κάνει κατάχρηση των υπηρεσιών των οποίων μας έχουν δώσει τη δυνατότητα για να μπορούμε να εξερχόμαστε από το σπίτι μας για τα απολύτως αναγκαία, και κάνει κατάχρηση, τότε θα πάει η κυβέρνηση, είναι σίγουρο, σε πιο αυστηρά μέτρα και πιθανότητα να συναντήσουμε και καταστάσεις όπως στη Γερμανία και στην Ιταλία. Αυτό θα πρέπει να το αντιληφθεί, γιατί το γεγονός ότι αποφάσισε ο Πρωθυπουργός και η κυβέρνηση να θέσουν σε εφαρμογή αυτό το μέτρο του περιορισμού των άσκοπων μετακινήσεων, έτσι ξεκίνησε με αφορμή το γεγονός ότι κάποιοι λειτουργήσαν εντελώς για την πάρτη τους και οχαδερφίστηκαν απέναντι στο κοινό καλό και είπαν: «Δε βαριέσαι, αδερφέ, θα πω άρω τη μάσκα μου, θα βάλω τα γκάντια μου και εγώ θα βγω έξω να σου λατσάρω, κάνω βόλτες, γιατί ο καιρός είναι καλός, για να πάω διακοπές, θα πάω στη θάλασσα, πάω στο χωριό, θα αρχίσω να πίνω καφέδες, θα κάνω διακοπές, εφόσον θα μου δώσουν και το 800, γιατί να μην το κάνω». Μάλιστα. Λοιπόν, Σταύρο μου, πρέπει πλέον να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε το σύνολο. Αυτός ο αγώνας είναι κοινός. Δεν φτάνει μόνο ένας ή ο καθένας μας ξεχωριστά. Είναι και ο καθένας μας ξεχωριστά, αλλά είναι και όλοι μαζί. Λοιπόν, Σταύρο μου, σε ευχαριστώ θερμά για την άποψή μου, για να το κλείσουμε το θέμα εδώ και συγγνώμη που κάνω κατάχρηση. Καμία κατάχρηση, Σταύρο μου. Είναι ότι καλό θα είναι, κατά την προσωπική μου άποψη, όσοι νοσούν από τον κορονοϊό και το έχουν επιβεβαιώσει ή έχουν συμπτώματα, καλό θα είναι να ενημερώνουν την κοινή γνώμη. Γιατί βλέπουμε από τις αρχές ότι τηρείται το πρωτόκολλο των προσωπικών δεδομένων και του ιατρικού απορρίτου. Όμως δεν φτάνουν μόνο αυτά τα μέτρα για να περιορίσουμε. Θεωρώ ότι η ενημέρωση του κόσμου από αυτούς που πάσχουν από αυτό το κομμάτι είναι ένα πολύ ισχυρό όπλο κατά της εξάπλωσης του κορονοϊού. Μάλιστα. Και δεν ξέρω κατά πόσο μπορούν να το σκεφτούν με αυτή τη λογική. Γιατί εάν κάποιος το έχει και έρθει σε επαφή μαζί μου, χωρίς να μου πει τίποτα, από εκεί και μετά εγώ θα το μεταδώσω σε άλλους. Και δεν θα το ξέρω. Δεν ξέρω, Σταύρο μου, κατά πόσο αυτό θα ήταν μία λύση, γιατί ίσως μετά να μπαίνουμε σε άλλες λογικές. Είναι ρεαλιστικό. Καταλαβαίνω πώς το λες, αλλά δεν ξέρω αν η ελληνική κοινωνία είναι έτοιμη σε αυτή τη φάση, έτσι όπως έχει διαμορφωθεί αυτή η κατάσταση, να βγαίνει ονομαστικά και να λέει ο τάδε ή τάδε έχει κορονοϊό, γίνεται στο εξωτερικό, γίνεται σε άλλες χώρες, αλλά εκεί η κουλτούρα είναι πολύ διαφορετική, έτσι. Είδαμε τους διάσημους ότι βγήκαν και το κάνανε και εδώ στην Ελλάδα και πιθανότατα κάποιοι να σκέφτηκαν ότι πιθανότατα να είναι και ένα επικοινωνιακό τρίκ. Εντάξει. Αυτό όμως, όταν παίζουμε με τη δημόσια υγεία και μπορεί το δικό μας το πρόβλημα να το μεταφέρουμε σε εκατοντάδες κόσμου που δεν μας θέει σε τίποτα και μπορεί από αυτό να χαθούν ανθρώπινες ζωές, τότε θα πρέπει να μας βάλει σε σκέψη. Και αυτή είναι η δική μου η άποψη. Και ξέρουμε πολύ καλά ότι η αλήθεια
είναι ομοί. Πονάει, αλλά είναι αυτή. Και το θέμα είναι πώς θα πρέπει να λειτουργήσει τουλάχιστον σωστότερα προς όλους μας. Εγώ δεν σκέφτομαι αυτή τη στιγμή τον εαυτό μου. Και ειλικρινά, κατά την άποψή μου, αν θέλει την προσωπική μου άποψη, αν εγώ το είχα και νοσούσα, θα βγαίνω δημόσια με βίντεο να ενημερώσω τους γνωστούς και τους φίλους. Κάπως έτσι θα λειτουργούσες. Λοιπόν, Σταύρο μου, σε ευχαριστώ θερμά για το σχόλιο σου. Καλή συνέχεια και σε σένα. Ξέρω πως αγωνίζεσαι και προσπαθείς να τηρήσεις το μένουμε σπίτι, προσπαθώντας φυσικά παράλληλα να τροφοδοτείς με πληροφορίες το site σου Φωνή της Ξάνθης, την εφημερίδα σου. Σε ευχαριστώ θερμότατα. Καλή συνέχεια. Εγώ, να είστε καλά. Δύναμη. Γεια σας. Λοιπόν, όπως όλοι έχουμε αντιληφθεί όλο αυτό το χρονικό διάστημα, πόσο μάλλον από σήμερα, κυρίες και κύριοι, πόσο απαραίτητη είναι η ατομική ευθύνη και μετά φυσικά η συλλογική ευθύνη. Μαζί μας τηλεφωνικά βρίσκεται και ο Γιώργος Καρανίκας από την Καβάλα για να μας μεταφέρει με την δική του πάντα δημοσιογραφική σκοπιά το κλίμα που επικρατεί στην Καβάλα, αλλά και το πόσο τελικά, κατά πόσο έχουν πειθαρχήσει σήμερα οι καβαλιώτες. Γιώργο, καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Γη, καλησπέρα και στους αγαπητούς τηλεθεατές σας. Λοιπόν, έγινε το κάθε σπιτικό στην Καβάλα ένα οχυρό ζωής για να μείνει έξω από την πόρτα ο κορονοϊός, όπως έστειλε και στο σημερινό του μήνυμα ο Πρωθυπουργός μέσω Twitter. Όπως είχαμε στην αρχαία Ελλάδα τις πόλεις κράτη, τώρα έχουμε τα σπίτια κράτη, όπως θέλεις πες το. Ο κόσμος πειθαρχεί πάρα πολύ, δεν γίνεται καμία ανέτεια έξοδος, κανενός, ο κόσμος υπακούει. Αυτοί που πηγαίνουν στα φαρμακεία, στα ιατρία, στα σούπερ μάρκετ έχουν το χαρτάκι μαζί τους. Μπορώ να πω ότι υπάρχουν και κάποιες επιθεωρήσεις από κάποια περιπολικά μέσα στην πόλη. Πάντως σε γενικές γραμμές ο κόσμος είναι πειθαρχημένος και μπορώ να πω περισσότερο από κάθε άλλη φορά. Φαντάζομαι ότι σήμερα κατά κύριο λόγο προειδοποιητικές ήταν αυτές οι επισημάνσεις των ελεγκτικών αρχών, έτσι της αστυνομίας και της δημοτικής αστυνομίας κυρίως. Από αύριο ενδεχομένως να δούμε μία ένταση στην αυστηροποίηση αυτών των προειδοποιήσεων. Σήμερα όλοι ψαχνόμασταν τι να κάνουμε, πώς να την κάνουμε την πλατφόρμα, πώς να μπούμε, δεν το δέχεται το σύστημα. Όλη αυτή έτσι, αν θέλεις, η αγωνία που υπήρχε της πρώτης ημέρας. Μπορώ να πω ότι και αυτό ακόμη το μέτρο με την. Με το έντυπο το οποίο θα έπρεπε να συμπληρώσει κανείς, είτε χειρόγραφα είτε να το κατεβάσει από τη γνωστή πλατφόρμα και να το συμπληρώσει, ήταν κάπως αποτρεπτικό για κάποιους να κάνουν κάποιες μετακινήσεις οι οποίες πιθανόν να ήταν και δευτερεύουσες. Πάντως για αυτούς που θέλαν να κάνουν τα ψώνια τους ή να πάνε σε κάποιο φαρμακείο ή σε κάποιο ιατρείο, δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα. Ο κόσμος πήγαινε με τάξη και μάλιστα μπορώ να πω ότι ήταν άδειοι οι δρόμοι και τα καταστήματα δεν είχαν αυτές τις ώρες που βλέπαμε τις προηγούμενες μέρες. Μάλιστα. Γενικότερα με δύο μετακινήσεις που έκανα και εγώ το διαπίστωσα, ας πούμε, ότι ο κόσμος πειθάρχησε πάρα πολύ καλά. Και έτσι φτάσαμε στην έσχατη λύση όμως. Φτάσαμε στην έσχατη, στην πιο δραματική, στην πιο ριζοσπαστική λύση, Γιώργο, προκειμένου να περιορίσουμε τον κορονοϊό. Αν και όλοι οι ειδικοί βεβαίως λένε ότι οι επόμενες δύο εβδομάδες είναι πολύ κρίσιμες ημέρες, γιατί εκεί θα φτάσουμε στην κορύφωση και κάπως μετά θα καταλάβουμε τι ακριβώς θα συμβεί και στη δική μας την περίπτωση. Από την άλλη, βέβαια, πρέπει να πω για να αισιοδοξήσουμε λίγο, διαβάζοντας και τις τελευταίες μελέτες και ανακοινώσεις που έρχονται από τους ειδικούς, από τους επιστήμονες, λέει ότι η Ελλάδα αυτή τη στιγμή είναι μπροστά 20 μέρες σε σχέση με άλλες χώρες που έχουν πληγεί. Τι σημαίνει αυτό πρακτικά? Ότι καλά τα πάμε. Το λέω πολύ συγκρατημένα, αλλά το αναφέρω ως μια πτυχή αισιοδοξίας, γιατί τη χρειαζόμαστε κι αυτήν. Έχουμε μία λαϊκή παροιμία που λέει το χρονίμα τα παιδιά πρέπει να σου μαγειρεύουν. Στην προκειμένη περίπτωση το χρονίμα τα παιδιά παίρνουν μέτρα πολύ πιο μπροστά από κάποιους άλλους και καλά κάνουν. Εγώ αυτό που ήθελα να συμπληρώσω είναι το εξής, ότι στο νοσοκομείο Καβάλας για παράδειγμα τρεις όροφοι έχουν αδειάσει και περιμένουν, δηλαδή ουσιαστικά είναι έτοιμοι ούτως ώστε αν παρουσιαστεί κάτι ξαφνικό να το αντιμετωπίσουν. Και κρεβάτια τον ΜΕΘ έχουν ετοιμαστεί, αλλά και άλλοι θάλαμοι με κάποιο συμπληρωματικό εξοπλισμό έχουν ετοιμαστεί και η κινητή μονάδα βρίσκεται στην αυλή του νοσοκομείου, όπου εκεί γίνεται ένα πρώτο τεστ για όσους περάσουν μέσα, είτε είναι εργαζόμενοι
είτε είναι κάποιοι μικρός αριθμός επισκεπτών, πάντως όλα λειτουργούν σε μια τέτοια μορφή που θέλω να πω ότι δείχνουν και μια αισιοδοξία ότι τα μέτρα μπορούν να λειτουργήσουν έστω και υπ' αυτές τις συνθήκες. Και να αποδώσω φυσικά. Εντάξει, όλοι λένε ότι το δημόσιο σύστημα υγείας τις επόμενες ημέρες θα δοκιμαστεί. Ας δοκιμαστεί, αν θέλεις, με τις λιγότερες απώλειες γενικότερα. Λοιπόν, το θέμα είναι να δοκιμαστεί και να μην κρασάρει. Γι' αυτό το λέω, με τις λιγότερες απώλειες τουλάχιστον. Λοιπόν, σε ευχαριστώ θερμότατα, Γιώργο μου. Καλή δύναμη και σε σένα. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Μένουμε μέσα στο σπίτι και παίρνουμε όλες τις προφυλάξεις που χρειάζεται για να μπορούμε να τα λέμε εδώ και πάρα πολύ έτσι, καιρό μετά. Και να χαρούμε τη ζωή που είναι μπροστά μας. Και... Ακριβώς, ακριβώς. Δεν είναι τόσο τραγικό. Μια συνήθεια είναι, θα περάσει και αυτή. Σε ευχαριστώ θερμά. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια και σε εσάς. Δημήτρης Κώτας, τηλεόραση επιλογές από τις ΣΕΡΕΣ, θα μας μεταφέρει το κλίμα αλλά και το δημοσιογραφικό του σχόλιο για μετά και την καθολική απαγόρευση της κυκλοφορίας, όπως έτσι την ανακοίνωσε και την περιέγραψε εχθές ο Πρωθυπουργός της χώρας. Δημήτρη, καλησπέρα. Καλησπέρα από τις ΣΕΡΕΣ, κύριε. Καλησπέρα και στους φίλους τηλεθεατές του Εύρου και της Ανατολικής Μακεδονίας και της Θράκης. Για δώσ' μας το κλίμα από τις ΣΕΡΕΣ, εάν πειθάρχησαν οι συμπολίτες μας στις ΣΕΡΕΣ, εάν τα μέτρα τους βρήκαν λίγο πιο πειθαρχημένους. Δώσ' μας το κλίμα, Δημήτρη. Κοίταξε, Κυριακή, να πούμε ότι από νωρίς το πρωί, από τις 6 που ξεκίνησε το μέτρο της απαγόρευσης άσκοπης μετακίνησης των πολιτών, βρήκε προετοιμασμένους τους ΣΕΡΕΣ, διότι οι έλεγχοι οι οποίοι έγιναν από την αστυνομική διεύθυνση των ΣΕΡΟΝ και από την τροχέα σε κεντρικά σημεία της περιφερειακής ενότητας, δηλαδή στα φανάρια έξω από το Λευκό Αναστοδρόμο προς Σιδηρόκαστρο, οι οδηγοί, οι συμπολίτες μας είχαν την βεβαίωση κυκλοφορίας εργαζομένου έτοιμη, συμπληρωμένη, με τις ώρες που εργάζονται, την ώρα δηλαδή προεσέλευσης και αποχώρηση από τη δουλειά τους, είτε το έστειλαν νωρίτερα το SMS για να πραγματοποιήσουν τις αγορές τους, είτε να πάρουν στο γιατρό ή στο φαρμακοποιό. Ελάχιστοι κινούνταν στο κέντρο της πόλης των Σερών, αλλά και στις γύρω πόλεις, στο κέντρο των γύρω πόλεων. Άλλοι κρατούσαν το χαρτί, άλλοι είχαν στείλει μήνυμα, όπως σου είπα. Κάπως μπορούμε να πούμε ότι πειθάρχησαν. Βέβαια, ηλικιωμένοι δεν ξέρω κατά πόσο έστειλαν SMS ή συμπλήρωσαν την φόρμα στην αίτηση για να βγουν να κάνουν τις αγορές τους. Ωστόσο, υπήρχαν και αυτοί οι οποίοι βγήκαν και σήμερα ηλικιωμένοι στο κέντρο της πόλης για να κάνουν τη βόλτα τους ή και τα ψώνια τους. Θα πρέπει να τους πούμε ότι κατά κύριο λόγο για αυτούς γίνεται έτσι όλη αυτή η διαδικασία. Να τους προστατεύσουμε, θέλουμε, κυρίως τους ηλικιωμένους, να μην βάλουν τη ζωή τους σε κίνδυνο. Οπότε καλό είναι, αν και οι περισσότεροι, όπως είπες, όχι μόνο στις ΣΕΡΕΣ, αλλά γενικότερα στην περιφέρειά μας, αυτό καταγράφουμε από το πρωί σήμερα, Δημήτρη, η πλειοψηφία, η πλειονότητα των συμπολιτών μας έχει πειθαρχήσει. Είναι ελάχιστες εκείνες οι εξαιρέσεις που δεν έχουν πειθαρχήσει. Ωστόσο, όπως είπαμε, σκοπός και στόχος είναι να πειθαρχήσουμε στις απολύτως απαραίτητες μετακινήσεις και τίποτα άλλο. Έτσι, και να τελειώνει όλο αυτό το οποίο βιώνουμε, γιατί είναι λίγο ψυχοφθόρο το να στέλνεις είτε το μήνυμα, είτε να συμπληρώνεις την αίτηση, να σταματάς την τροχέα, να δίνεις το έγγραφο και ούτω καθεξής. Να τελειώνει όλη αυτή η κατάσταση, να είμαστε καλά στην υγεία μας. Τι να κάνουμε, θα πορευτούμε με αυτό το μέτρο για 2 εβδομάδες, αν δεν κάνω λάθος. Και η αλήθεια είναι, Δημήτρη μου, η κυβέρνηση δεν μας ζητά να κάνουμε και τίποτα τρομερό. Μας ζητά να μείνουμε στο σπίτι μας, έτσι. Ναι. Να μείνουμε στο σπίτι μας, δεν μας λέει κάτι άλλο. Σπίτι μας, στο χώρο μας, εκεί που έχουμε την ασφάλειά μας και ξέρουμε ότι δεν κινδυνεύει η υγεία μας, εμείς οι ίδιοι και οι άνθρωποι μας, αλλά και οι υπόλοιποι, αν θες, συμπολίτες μας. Στο σπίτι μας μας ζητάει να μείνουμε. Ακριβώς. Τώρα να σου πω, εμείς επειδή εδώ στις ΣΕΡΕΣ από το πρωί είναι ο καιρός βροχερός, μείναμε, κάτσαμε στο σπίτι. Βοήθησε και αυτό. Εντάξει, οι δημοσιογράφοι, να δούμε τι θα γίνει και με το δικό μας το επάγγελμα, διότι βγαίναμε έξω, κάναμε το ρεπορτάζ. Τώρα. Κοίταξε, Δημήτρη, τώρα ανοίγεις μια άλλη συζήτηση. Η αλήθεια είναι ότι οι δημοσιογράφοι, έτσι και αλλιώς τις τελευταίες ημέρες, πόσο μάλλον από σήμερα που τα δεδομένα είναι πολύ διαφορετικά, θα κάνουμε τη δουλειά μας με έναν πολύ διαφορετικό τρόπο. Δεν εννοώ μόνο τα μέτρα προστασίας που όλοι τα γνωρίζουμε και πρέπει να τα τηρούμε για να είμαστε όλοι ασφαλείς, αλλά
Ο τρόπος με τον οποίο θα γίνουν τα ρεπορτάζ, εσύ εκεί αναφέρεσαι με τους ανθρώπους τους οποίους σε καθημερινή βάση είχαμε μάθει να συναναστρεφόμαστε και να τους έχουμε καλεσμένους είτε στα δελτία μας, είτε σε εκπομπές, είτε τέλος πάντων σε ρεπορτάζ. Τώρα θα μάθουμε όλοι μας να πειθαρχήσουμε σε ένα διαφορετικό τρόπο. Δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Έτσι, η δουλειά πάλι γίνεται όμως, Δημήτρη. Η δουλειά, επειδή αυτή τη συζήτηση την κάνω από χθες με συναδέλφους, με πάρα πολλούς που ανακοινώθηκαν τα μέτρα και μετά πώς θα πορευτούμε κι εμείς, η δουλειά μπορεί να γίνει. Η ενημέρωση μπορεί να διοχετευθεί και μπορεί να φτάσει σε κάθε γωνιά και σε κάθε σπιτικό. Με προσοχή και ψυχραιμία. Μπορεί να γίνει. Έτσι. Ψυχραιμία πάνω απ' όλα. Δεν χρειάζεται πανικός και μπορεί να είναι, θα περάσει. Λοιπόν, τι θα κάνουμε. Σε ευχαριστώ θερμά. Καλή συνέχεια και σε σένα, Δημήτρη μου. Καλή δύναμη. Να είσαι καλά. Στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε η ενημέρωσή σας από την Αλφα Τηλεόραση. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε.